Αυτή είναι η παρουσίαση του Ελπίδα Platform. Δείξουμε τα κύρια σημεία και την κατεύθυνσή της. Εφαρμογές που θα δούμε, διάφορα συστήματα τα οποία εντάσσονται εντός της πλατφόρμας, η οποία είναι και η φιλοσοφία της για να παρέχει μέγιστη ασφάλεια για τους χρήστες της, για τους επαγγελματίες, αλλά και για ένα πιο ασφαλές ίντερνετ. Είναι αρχιτεκτονικά ανεπτυγμένη για το AI, αλλά σχεδιασμένη για τον άνθρωπο, για να μπορεί ο άνθρωπος να τη χειρίζεται και να κάνει co-work με την ελπίδα Agentic AI. Σε αυτό το σημείο μπορεί να γίνει μια εγγραφή. Εμείς έχουμε λογαριασμό, επομένως θα πάμε για σύνδεση. Αφού συνδεόμαστε μέσα στην πλατφόρμα, ερχόμαστε επιτόπου στο dashboard. Του θυμίζει λειτουργικό σύστημα. Πατώντας στο προφίλ, μπορείς να κάνεις refresh στα δεδομένα, μπορείς σε κάθε widget να ζητήσεις refresh δεδομένων, μπορείς να φιλτράρεις τη γρήγορη πληροφορία που σου έρχονται στα widgets. Και πάμε να ξεκινήσουμε το AI Chat. Το Chat widget είναι διαθέσιμο όπου και να μεταφερθείτε, σε οποιαδήποτε εφαρμογή. Έχει και πλήρες mode και μικρό, αλλά θα δούμε τώρα γρήγορα και θα ενεργοποιήσω το voice mode. Ελπίδα, έχουμε στις επαφές μας την αδερφή μου τη Μαρία. Άναψα το voice mode για να δείτε λίγο και το UI, το interface, πώς έχει σχεδιαστεί. Ναι, έχουμε τη Μαρία Αναστασιάδη στις επαφές μας. Οκ, ωραία. Θέλω να στείλεις το παρακάτω κείμενο την αδερφή μου. Της προτείνεις επίσης να χρησιμοποιήσει, βασικά φτιάξει το πρόχειρο και δείξτε μου. Εδώ μπορούμε να δούμε ότι μπορώ ταυτόχρονα να γράφω στο input. Ετοιμάζω το πρόχειρο κάτω, και ελέγχω την υπογραφή. ακόμα και files μπορώ Το να βάλω. αποθηκεύω τώρα ως πρόχειρο. Το ανοίγω για έλεγχο. Έτοιμο. Και να τα στείλει Άνοιξα το όλα πρόχειρο μαζί, για όπως έλεγχο. βλέπετε εδώ. Οκ, ωραία. Κύριε Μαρία, καλησπέρα, προτείνω. Ναι, ωραία, το πες πολύ μαρκετίστικα. Για την αδερφή μου πάει, οπότε πες λίγο πιο αδελφικά, δεν χρειάζεται να της πεις χαίρετε της αδερφής μου. Πες της γεια σου Μαρία μου. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε ότι μας ανοίγει παράθυρα. Το κάνω πιο αδελφικό και ενημερώνω το πρόχειρο. Έτοιμο. Το πρόχειρο έγινε πιο αδελφικό και άνοιξε για έλεγχο. Τέλεια. Ωραία. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να δούμε γενικότερα ότι μπορείς να κάνεις co-work, δηλαδή να έχεις την ελπίδα μαζί σου και ταυτόχρονα να έχεις ανοιχτά παράθυρα και είτε να τα παίζεις μπάλα εσύ να γράφεις κάτι, είτε να γράφει μαζί σου η ελπίδα. Οκ, ελπίδα, στείλ το και μετά πάμε στην επαφή της αδερφής μου να δείξουμε λίγο και τις λειτουργίες επαφές με το ιστορικό. Οπότε εδώ θα δούμε την ελπίδα να εκτελεί και διαδικασίες. Το στέλνω τώρα και μετά ανοίγω την επαφή της Και Μαρίας. πάμε να δούμε λίγο. Ανοίγω την επαφή της Μαρίας. Τέλεια. Στάλθηκε επιτυχώς. Άνοιξα τώρα την επαφή της Μαρίας για να δείξουμε τις λειτουργίες και το ιστορικό. Ιστορικό από emails που στείλαμε σε αυτή την επαφή μέσα από τις πληροφορίες επαφής, όπως και τα attachments. Μπορούμε μάλιστα να ανοίξουμε τα attachments μέσα στην πλατφόρμα, καθώς διαθέτει ένα πλήρες cloud storage σύστημα, το Dionysus Vault. Ελπίδα, πες μας λίγο τι είναι το Dionysus Vault και επίσης μετά φτιάξε δειγματικό CSV έγγραφο και άνοιξε το να το επεξεργαστούμε και μαζί. Ας πάω λίγο στις καμπάνιες για παράδειγμα. Το Dionysus Vault είναι ο ασφαλής χώρος αρχείων της Ελπίδα. Αποθηκεύει και οργανώνει έγγραφα, εικόνες, email attachments, CSV και Excel. Μπορείς να τα προβάλλεις, να τα κατεβάζεις, να τα επεξεργάζεσαι και να τα χρησιμοποιείς ξανά στις εφαρμογές. Το CSV δημιουργήθηκε. Το ανοίγω τώρα για επεξεργασία. Ωραία, Ελπίδα. Πάμε να δείξουμε και ένα Excel με φόρμουλες. Βάλε κάποια δεδομένα analytics, ας πούμε, πωλήσεων κλπ. Με υπολογισμούς. Οπότε το Dionysus Vault έχει και το Zeus Eye, όπως το ονομάζω, με κάποια... Ετοιμάζω ένα Excel Analytics με αυτόματους υπολογισμούς ROI. Το Excel δημιουργήθηκε απευθείας. Το ανοίγω τώρα. Οκ, πες μας τι κοιτάμε. Το ROI δείχνει πόσο κέρδος αποφέρει κάθε ευρώ δαπάνης. Ο υπολογισμός είναι ROI ίσον. Τέλεια. Η Ελπίδα βέβαια μπορεί να πάρει δεδομένα απευθείας από κάποια διασύνδεση που μπορεί να συμβεί με κάποια εξωτερική πλατφόρμα, όπως π.χ. τα Google Ads ή κάποια άλλα analytics που κάνετε. Αυτή τη στιγμή custom πρέπει να γίνει η διασύνδεση, όμως έρχεται και πιο αυτοματοποιημένες διασυνδέσεις
Το AI chat μπορεί επίσης να λειτουργήσει και σε full mode και μπορούμε να ζητήσουμε από την Ελπίδα να μας δημιουργήσει ένα διάγραμμα με αυτά τα δεδομένα που έφτιαξε. Μπορούμε εννοείται να τα δούμε αυτά τα διαγράμματα. Φτιάχνω διάγραμμα ROI ανακαμπάνια. Έτοιμο το διάγραμμα με το ROI των 4 καμπανιών. Αλλά μπορούμε να έχουμε και η το email μεγάλο. campaign έχει το υψηλότερο. Τέλεια. Και είσαι μέσα στο workflow της δουλειάς σου να ζητάς κάποια data από πέρσι, από analytics κλπ. Όπως στις ανθρώπινες σχέσεις θα ακούσουμε 5 γνώμες και θα κρατήσουμε μόνο την πληροφορία που θέλουμε και οφείλουμε για τον εαυτό μας να τις φιλτράρουμε. Το ίδιο πρέπει να συμβαίνει και όταν χρησιμοποιούμε ένα AI. Δηλαδή, εφόσον κάνει μία έρευνα και βρει κάτι, θέλουμε κατά την αναζήτηση, με την απάντηση, να φέρει και τις αναζητήσεις που έκανε. Και όχι απλά να μας δείξει κάποια μικρά σημεία, αλλά να μας πει και περί τίνος πρόκειται αυτές τις σελίδες που έφτιαξε. Και αυτό, κάθε από αυτές τις πηγές που βλέπουμε, συνοδεύονται συνέχεια με κάθε έρευνα που κάνει στο διαδίκτυο. Άλλη έρευνα που έκανα, για να δούμε ποιες χρηματοδοτήσεις θα μπορούσε να ταιριάξει το Ελπίδα Platform. Επομένως, εδώ μετά από μία έρευνα που έκανε και μας έφερε δεδομένα σε πίνακα, μας ετοίμασε επίσης και κάποια email, όπως ζήτησα ότι θέλω τα email. Οπότε αν πατήσω εγώ εδώ πέρα θα με πάει στο να στείλω το email. Αν πατήσω πίσω θα πάμε πίσω για να δούμε επίσης την έρευνα που έκανε στις σελίδες. Μπορούμε να επιβεβαιώσουμε γρήγορα κάποιες πληροφορίες από αυτές που μας φέρνει η τεχνητή νοημοσύνη. Καλό είναι να γνωρίζουμε και ποιος έγραψε αυτά τα δεδομένα σε αυτή την ιστοσελίδα και τα κοινοποίησε. Οπότε καλό είναι να γνωρίζουμε και τους αρθρογράφους. Μπορούμε να δούμε ημερομηνία δημοσίευσης. Μπορούμε να δούμε επίσης ότι χρησιμοποίησε κάποια εργαλεία για διασταύρωση και επιβεβαίωση εγγραφής των domain. Οπότε το Wikipedia, ας πούμε, μπορούμε να δούμε ότι είναι από το 2023 εγγεγραμμένο σαν όνομα domain, δηλαδή το wdsa.gr από πότε είναι εγγεγραμμένο, και σε κάποιες όπου φαίνεται ο αρθρογράφος μπορούμε να δούμε και το όνομα του αρθρογράφου. Δυστυχώς δεν υπάρχει σε αυτά που έψαξε όνομα αρθρογράφου, όμως το point το πήρατε. Έτοιμο. Δημιούργησα 3 διαφορετικές minimal επιλογές με στοιχεία ερμή και email envelope, σε λευκό πάνω σε σκούρο γκρι background. Δες τις και πες μου ποια κατεύθυνση θέλεις να εξελίξουμε. Το τρίτο μου αρέσει πάρα πολύ. Χωρίς τις γραμμούλες κάτω αριστερά που έχει, και το θέλω στην εκδοχή που είναι τώρα, αλλά και σε outline εκδοχή. Κρατάω μόνο το τρίτο και αφαιρώ τις γραμμές. Τώρα σε αυτό το σημείο βλέπουμε ότι επέλεξε να φτιάξει σε μία εικόνα 3 icons. Διαφορετικά, αν ήταν πιο υψηλής ευκρίνειας φωτογραφίες, θα επέλεγε να καλέσει 3 φορές το εργαλείο, έτσι ώστε να δημιουργήσει 3 διαφορετικά αρχεία. Θα το ζητήσω να το κάνει τώρα ουσιαστικά. Εγώ τώρα θα της πω, θέλω να πάρεις το δεύτερο, το outline, και να το κάνεις λίγο πιο παχύ. Παχαίνω το outline περίπου κατά 70%. Έτοιμο. Το outline είναι περίπου 70% πιο παχύ, χωρίς αλλαγή στο design. Και αυτό το βίντεο σκοπό έχει να δείξει ότι μπορείς να έχεις συνεχόμενη επικοινωνία φωνής, voice mode, και να ζητάς συνεχόμενα φωτογραφίες και επεξεργασία των προηγούμενων. Καταλαβαίνει πλήρως ποιο είναι το ιστορικό και οι φωτογραφίες πιο πίσω. Το ίδιο μπορεί να γίνει ζητώντας στη συνέχεια να φτιάξει ένα βίντεο με μια φωτογραφία από αυτές. Οπότε, για να μην πέσει και μας πλακώσει το σπίτι μας, να ευλογήσουμε λίγο τα γένια μας και να σημειωθεί. Αυτή η εμπειρία χρήσης έχει σχεδιαστεί, όπως και ο μηχανισμός της Ελπίδα, το Engine, όπου το AI έχει agentic δυνατότητες εντός ενός συστήματος και μπορεί να χειριστεί την μεταφορά του χρήστη σε σελίδες, σε περιεχόμενο εντός εφαρμογών, να μπορεί να κάνει ό,τι μπορεί να κάνει και ο χρήστης εντός εφαρμογής, ότι η ιδέα αυτή του Agentic AI αναπτυσσότανε χρονικά μιλώντας παράλληλα με το OpenClaw. Εμάς η πλατφόρμα στοχεύει κυρίως για τον τελικό χρήστη, κυρίως για τους επαγγελματίες που θέλουν ένα Agentic AI έτοιμο για χρήση, out of the box, λειτουργίες και εφαρμογές, πρόσβαση κλπ.
Στην πλατφόρμα εξίσου μπορούμε να δούμε, υπάρχει ένα κυκλικό εδώ πέρα, το οποίο μετράει το stamina. Έχουμε υπενθυμίσεις και tasks, εργασίες. Έχουμε τη δημιουργία agents. Ο στόχος είναι να μπορείτε να δημιουργείτε agents και με τη δημιουργία των agents να μπορείτε να αυτοματοποιήσετε λειτουργίες. Όπως για παράδειγμα την εκτέλεση κάποιων tasks, καθημερινή συγκεκριμένη ώρα εκτέλεση. Όπως για παράδειγμα το να διαβάσει κάποια email. Να γνωρίζει ένα request ενός πελάτη και ίσως ετοιμάζει μια προσφορά. Ίσως απαντάει μέχρι να φτάσει στο σημείο της προσφοράς. Να στέλνει αυτόματες προσφορές. Να δημιουργεί κάποια προτιμολόγια και να τα στέλνει. Να τα αναγνωρίζει και να τα φέρνει στον χρήστη. Είτε να τα αναγνωρίζει και να τα προωθεί στον λογιστή για παράδειγμα. Να φτιάχνει δρομολόγια. Να αναγνωρίζει παραγγελίες από ένα e-shop μετά από αναγνώριση. Καθημερινή επεξεργασία τιμών σε προϊόντα ηλεκτρονικού καταστήματος μέσα από τη διαχείριση, μέσα από το WDSA One Plugin for WordPress να διαχειρίζεται αυτόματα κάποιες ενέργειες για ένα e-shop ή μια ιστοσελίδα που έχουμε και ίσως αυτόματα να δημιουργεί και κάποια post για αυτές τις ιστοσελίδες. Άλλα παραδείγματα που μπορούμε να δώσουμε είναι να ενημερώνει το πελατολόγιο, τις επαφές και γενικότερα να ενημερώνει τον χρήστη για φάσεις που βρίσκονται οι πελάτες και οι συνεργάτες και να υπάρχει ένα ομοιόμορφο co-working το οποίο θα βελτιώνει και την ταχύτητα αλλά και την απόδοση ενός επαγγελματία. Ακόμα και ανάλογα μία αναγνώριση ενός email ή μιας προσθήκης, μιας επαφής ή τη φάση της να δημιουργήσει ακόμα και προσωποποιημένες καμπάνιες οι οποίες να αφορούν καθαρά και μόνο ένα άτομο από μια συγκεκριμένη επιχείρηση, μια συγκεκριμένη θέση και να τα στέλνει και γενικότερα πολλά μπορούν να δημιουργηθούν πάντα ανάλογα τις ανάγκες μιας επιχείρησης. Με την κύρια κατανόηση που θέλω να περάσω είναι πως η πλατφόρμα είναι αρκετά flexible για να προσαρμοστεί σε κάθε ανάγκη. Μπορούμε να δούμε τα emails και με πολύ συγκεκριμένες λειτουργίες ασφαλείας όπου σκανάρουν τα έγγραφα, καταλαβαίνουν αν υπάρχουν ηλεκτρονικές υπογραφές, όπως για παράδειγμα αυτό που έχω στείλει στον εαυτό μου. Έχει ηλεκτρονική υπογραφή η οποία αναγνωρίζεται επί τόπου και περνάει με το check. Η σάρωση σκοπός είναι να φιλτράρει τα περισσότερα τμήματα και να σας κρατάει ασφαλής. Να κοιτάει αν υπάρχει κάποιο script για παρακολούθηση είτε malicious iOS όπως λέμε. Και μπορεί να επιλέξει να πάει το email σε καραντίνα, κάτι που δεν θα σας επιτρέψει καθόλου να το ανοίξετε αν θεωρήσει πως είναι πολύ επικίνδυνο. Και πηγαίνοντας στις ρυθμίσεις του προφίλ μπορούμε να δούμε ότι μπορώ να έχω επιλογές confirmation και direct mode που θα δούμε τι είναι αυτό ενεργοποιώντας το confirmation mode. Έχουμε επιλογές μοντέλων που μπορούμε να επιλέξουμε για το μοντέλο που θα τρέχει πίσω από το chat, από τις AI λειτουργίες στο chat μας και κάθε αναζήτηση. Μπορείς να διασυνδέσεις πολλαπλά email. Επίσης έχουμε και την μνήμη όπως έχει κάθε εφαρμογή και ψηφιακός βοηθός όπως ονομάζονται. Θα αφήσουμε το Luna, θα πατήσουμε αποθήκευση. Θα πάμε να δείξουμε γρήγορα σε ένα PDF έγγραφο το πώς μπορεί να επεξεργαστεί με ζωγραφιά ή το οποιοδήποτε κείμενο, να προσθεθεί κάποια φωτογραφία. Θέλω να δείξω και το πώς δουλεύει. Πάμε να δούμε το confirmation mode. Το confirmation mode ουσιαστικά βάζει ένα μηχανικό όριο, ένα μηχανικό κουμπί όπου πρέπει να πατήσει ο άνθρωπος για να εκτελέσει το AI τις λειτουργίες για κάποιους που θέλουν πλήρη ασφάλεια και λιγότερη αυτονομία και αυτοματισμό στις εκτελέσεις των λειτουργικών της τεχνητής νοημοσύνης στα δεδομένα τους. Οπότε για παράδειγμα εδώ θα του ζητήσω εγώ «Ελπίδα, φτιάξε μας ένα PDF έγγραφο», θα δείχνει όλες τις δυνατότητες του τι μπορείς να δημιουργήσεις σε ένα PDF. Κάπου εδώ πέρα θα δείξω δύο πράγματα, και την δημιουργία PDF εγγράφων. Όπως είδαμε πριν, το πρώτο τιμολόγιο, δειγματικό τιμολόγιο, ήταν ένα τιμολόγιο που δημιουργήθηκε πλήρως από το AI. Θα δούμε τώρα και ακόμα μια φορά πώς δημιουργεί ένα PDF έγγραφο και επίσης πρέπει να μας φέρει αυτό εδώ το παραθυράκι, το κουτάκι, το οποίο αν δεν το πατήσουμε δεν θα εκτελεθεί. Είναι μια μηχανική λειτουργία στην πλατφόρμα και στον μηχανισμό, στο engine, όπου φέρνει στο πλήρες έλεγχο τον άνθρωπο.
και αφού πατήσουμε επιβεβαίωση βλέπουμε την εκτέλεση των λειτουργιών. Και ακόμα και για να μας μεταφέρει ζήτησε το OK. Εδώ βλέπουμε ένα PDF πάλι, PDF που έχει δημιουργήσει. Λοιπόν, φέρνουμε πολύ εύκολα την πληροφορία των metadata για κάθε έγγραφο. Πλέον, στο Ελπίδα Platform υπάρχει και το Ελπίδα AI Mark, το οποίο περνάει στα metadata την πληροφορία ότι αυτό δημιουργήθηκε από το Ελπίδα Agentic AI Platform. Άνθρωπος ως δημιουργός ήμουν εγώ. Κουλουπού. Αυτό μπορεί να είναι πολύ χρήσιμο για θέματα ασφαλείας. Το Ελπίδα AI Mark θα έρθει αργότερα σε συγκεκριμένη παρουσίαση μαζί με ένα πλήρες πακέτο παρουσίασης όλων των ασφαλιστικών μέτρων και αρχιτεκτονικής που έχουν αναπτυχθεί στην πλατφόρμα. Αμέσα από κάθε αρχείο μπορώ να επιλέξω επισύναψη και να φέρω επιτόπου στα chat τα έγγραφα. Μπορώ δηλαδή να πατήσω και σε άλλα έγγραφα και να τα επισυνάψω απευθείας μέσα από το Dionysus Vault. Αυτά μέχρι στιγμής. Προφανώς μπορεί να δημιουργήσει και tasks, προφανώς μπορεί να διαβάσει emails. Και κάτι ακόμα εντυπωσιακό που θα ήθελα να δείξω. Ελπίδα, θέλω να μπεις email του Παναγιώτη και να βρεις κάποια email όπου μου είχε στείλει με ηχογράφηση. Αυτά είναι ηχογράφηση παραγγελιών, τα οποία θέλω να διαβάσεις και να φτιάξεις πίνακες με την παραγγελία. Εδώ θέλω να δείξω τον όγκο των εργαλείων που έχει η πλατφόρμα. Τώρα θα μας ζητήσει αρκετές επιβεβαιώσεις. Ας αλλάξουμε σε direct mode. Τέλεια, ωραία. Συνέχισε. Σε έβαλα σε direct mode. Ψάχνω τώρα τα email του Παναγιώτη. Βρήκα 3 email. Ελέγχω τώρα τις ηχογραφήσεις. Κάνω μια τελευταία αναζήτηση για ηχογράφηση. Βρήκα 3 email του Παναγιώτη. Ωραία, συνέχισε και ψάξε ακόμα παλιότερα email. Ψάχνω ευρύτερα μόνο για παλαιότερα email του Παναγιώτη. Βρήκα το πραγματικό ηχητικό συνημμένο. Το μεταγράφω τώρα. Τουλάχιστον 2 μήνες πίσω. Ξεχώρισα μια πλήρη παραγγελία. Τα παλαιότερα αρχεία δεν περιέχουν αξιοποιήσιμη παραγγελία. Καταγράφω τώρα την πλήρη παραγγελία σε αναλυτικό πίνακα. Θέλω να προσέξετε επίσης, όταν χρησιμοποιείς τις AI λειτουργίες, πέρα από το spotlight αυτό, κατά το scroll ανοίγει όλη η προβολή, οπότε μπορείς να το δεις. Όσον αφορά για το UI UX. Οπότε, εφόσον έγιναν τώρα όλες αυτές οι λήψεις κλπ, εδώ μπορούμε να δούμε τον πίνακα που δημιούργησε από το ηχητικό. Και αφού μας φέρνει τα αποτελέσματα, μπορούμε να δούμε και κάποια κουμπιά για επόμενες ενέργειες που προσπαθεί να προβλέψει η Ελπίδα. Και με συνδυασμό τη μνήμη που έχει και με το χρόνο που θα περνάτε μαζί και θα μαθαίνει περισσότερα, θα χτίζει και παραπάνω. Σχετικά με το κόστος, την εγκατάσταση και την υποστήριξη. Εδώ οι επιλογές εντυπωσιάζουν κάθε επίπεδο χρηστών. Η πλατφόρμα παρέχεται σε cloud συνδρομητική αλλά και τοπική εγκατάσταση. Τι σημαίνει αυτό? Για cloud, αυτό που βλέπετε δηλαδή, ανάλογα την χρήση τεχνητής νοημοσύνης που θέλετε να κάνετε και τα μοντέλα που ενδιαφέρεστε να χρησιμοποιείτε, η cloud συνδρομή ξεκινάει από 100 ευρώ το χρόνο περίπου έως 2.000 και άνω. Η πλατφόρμα είναι διαθέσιμη για όλους και ως AI native σκοπός είναι μέχρι και οι αυτοματισμοί να μπορούν να δημιουργηθούν από την Ελπίδα μέσα από το chat, απλώς ζητώντας το. Όλες οι εφαρμογές και λειτουργίες που είδαμε είναι έτοιμες out of the box με minimum configuration για χρήση και εφαρμογές για κινητά και tablet έρχονται σύντομα. Σε cloud λύση υπάρχει και η επιλογή Enterprise Cloud, όπου συνεργαζόμαστε στενά για διάστημα 3 μηνών με σκοπό την προσαρμογή του συστήματος πλήρως στις ανάγκες μιας επιχείρησης και κάθε εργαζομένου και στόχο την βελτίωση απόδοσης και εκπαίδευσης στο Agentic AI era. Και τέλος, το σημείο που εντυπωσιάζει είναι η επιλογή εγκατάστασης σε τοπικό σερβερ μέσα στην επιχείρηση με τοπικά μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης και διασύνδεση όλων των υπολογιστών της επιχείρησης σε αυτό, όπου είναι επιλογή για επιχειρήσεις που θέλουν την απόλυτη ασφάλεια και ανεξαρτητοποίηση. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας και τα λέμε ίσως σε κάποια συνεργασία.